Μα που δεν σε ακούει, που την αγαπάς πάρα πολύ. Ναι, τι πράξες. Πολύ αράγει το τέλος. Δεν την μάθα το δεύτερο, δεν της έκανα το δεύτερο, τι κάνεις αυτό. Την αγαπάμε, την μάθα πολύ. Λευκό, δεν είναι αυτό που την αγαπάς. Μ' αρέσει αυτό που κάνεις να είναι καταφέρει, δεν στο μηχανό, τόσο. Για κάτω να σε δω. Τι άλλο. Άλλο παραπάνω. Δεν θέλω. Αν δεν θέλει, θα μάθω τη γλώσσα. Δεν θέλει, δεν θέλει. Και να σου πω και κάτι άλλο τώρα, εδώ βλέπω και τις φτιάξεις και τις πλαστερίνες, τι έχετε φτιάξει. Είναι ένα σύστημα ψεκασμού.